Παρακολούθησα πρόσφατα από διαδικτυακή εκπομπή στο YouTube με καλεσμένο τον κύριο Χρήστο Κασταμονίτη να υποστηρίζει πως ο κύριος Βελόπουλος είναι τέκτον. Στέφανε, αν έχεις πρόβλημα, Γεμάν φου εν παν τουρλ. Έτσι. Επειδή κάποιοι λένε ότι ο Στέφανος έχει μέζια, εγώ να δεις τα δικά μου. Αλλάζω σόβρακα κάθε μέρα να με. Χαλάνε τα λάστιχα. Είναι ο κύριος Βελόπουλος μασόνος, σύμφωνα με τα λεγόμενα του Κασταμονίτη? Ποιος είναι ο Κασταμονίτης, ρε παιδιά? Αυτός. 1-0, έτσι πως λέει. 2-0 και τώρα είναι 1-0. Ο Κασταμονίτης. Ο Κασταμονίτης. Μαλακία. Να την πούμε τη μαλακία. Κασταμονίτης. Ποιος είναι ο Κασταμονίτης, ρε παιδιά? Ο Κασταμονίτης. Αν ο κύριος Κασταμονίτης, τον οποίο τον άνθρωπο δεν τον γνωρίζω και δεν ξέρω ποιος είναι και πρώτη φορά τον ακούω, έχει στοιχεία, μπορεί να τα δώσει στη δημοσιότητα. Εξώφυλλο ο Κασταμονίτης στο μακελιό, όταν ήταν για τον κορονοϊό. Τώρα ο κύριος Στέφανος Χίος είναι Hayes από τις σφαίρες, ξέρω εγώ, από τίποτα άλλο κτλ. Ποιος είναι ο Κασταμονίτης? Έχω τη δυνατότητα να γνωρίζω κατά καιρούς ποιοι κάνουν παρέλαση στη Μεγάλη Στοά της Ελλάδος επί της οδού Αχαρνών και Σουρμελή γωνία. Ούτε καν, αλλά ακούστε. Στη Σουρμελή δεν είναι το κτίριο αυτό. Είναι το απέναντι διαγώνια. Στο Ιρακινό το μπιφτεκάδικο από πάνω. Και έχω τη δυνατότητα, γιατί έχω πληροφόρηση από εκεί. Παπάρια έχεις, επειδή υπάρχουν κάτι καλά παιδιά που με αγαπάνε. Ναι. Πριν από κάποιο χρονικό διάστημα πήγα σε ένα δικαστήριο, επειδή τόλμησε η εφημερίδα μας, δεν το έκανε κανένας άλλος ποτέ στον κόσμο. Το έχω κάνει εγώ. Να δημοσιοποιήσει το πρώτο μέρος μιας λίστας μασόνων, τεκτώνων της Μεγάλης Στοάς Ελλάδος. Τότε έχουν περάσει 4-5 χρόνια, 4 χρόνια από τότε. Πήγα στην Ευελπίδων και είδα κάτι ψηλά καπέλα. Είδα κάτι δικηγόρους που φοράγανε κάτι ψηλά καπέλα. Αυτό το είδα πρώτη φορά στη ζωή μου. Και εγώ κυκλοφορώ με τραγιάσκες, με καπέλα, τα λοιπά. Τι σημαίνει ότι είμαι τέκτονα? Για κάτσε μέσα μου λιγάκι να γελάσουμε. Έλα, για πείτε μου τώρα τι βαθμού τέκτονας είμαι. Επειδή λοιπόν γνωρίζω κάποια ονόματα, όχι. Ο κύριος Βελόπουλος δεν είναι στη Μεγάλη Στοά της Ελλάδος. Όλοι τους είναι ρε. Μασοναρέοι. Ραδιομακελάριδες 12 του 2024. Στέφανος Χίος. Ποιος βουλευτής κορυφαίος της ελληνικής λύσης ανήκει στη Μεγάλη Στοά της Ελλάδος και το κρύβει? Το όνομα είναι πολύ μεγάλο και θα πέσει σαν βόμβα την Παρασκευή. Την Παρασκευή. Ποιος μασόνος βουλευτής βρίσκεται στο ψηφοδέλτιο και είναι βουλευτής της ελληνικής λύσης και δεν παραιτείται παρά το γεγονός ότι δεν συμβαδίζει ο πατριωτισμός με τη μασονία? Ακούστε. Την Παρασκευή μεγάλη αποκάλυψη. Την Παρασκευή αφήνει και 48 ώρες. Σου λέει, δεν ξέρω, μήπως γίνει ένα τηλέφωνο και πει ο κύριος Βελόπουλος, Στέφανο μην το παίξεις αυτό σε παρακαλώ πάρα πολύ. Θα σας διαβάσω μία είδηση η οποία είναι αναρτημένη στο μακελιό. Ο αντισυστημικός δημοσιογράφος Στέφανος Χίος αναλαμβάνει Γενικός Διευθυντής Ειδήσεων και Ενημέρωσης του τηλεοπτικού σταθμού Alert TV. Η ανακοίνωση του σταθμού που δημιουργεί κλειδονισμούς στο πολιτικό σύστημα. Αντισυστημικός και να μπαίνεις διευθυντής ειδήσεων σε κανάλι δεν πες. Κυρίες και κύριοι, αυτό είναι μεροκαματάκι. Δεν πρόλαβα σήμερα να αναφερθώ εκτενώς σε ένα θέμα το οποίο με έχει προβληματίσει. Κατά πόσον η μασονία έχει σχέση ή συνδυάζεται με τον πατριωτικό χώρο. Εγώ δεν έχω τίποτα με τους ανθρώπους. Αυτοί έχουν τα δικά τους, τις δικές τους δοξασίες. Ισχυρίζονται οι τέκτονες, και θα πρέπει να δούμε και τις δύο πλευρές, ότι πάντα ο ελληνικός πατριωτισμός συνδυαζόταν με τις ελληνικές τεκτονικές στοές. Μεροκαματάκια, θα σου πω ποιοι είναι οι μασόνοι, κάτσε να σε βάλω γενικό διευθυντή στο κανάλι. Ως αντισυστημικός.